Σπυρόπουλου. Πριν 2 χρόνια είχε παρουσιάσει το πρώτο του βιβλίο. Το πρώτο του βιβλίο που λεγόταν «Η κατάθεση ψυχής». Εκείνο το βιβλίο το είχε αφιερώσει στη γυναίκα του. Μας είπε τότε ότι γράφει ερωτικά, καινούργια, ποίηματα ερωτικά. Όλοι λέγαμε να δούμε. Στα 2 χρόνια πάνω, οι εκδόσεις Πάσαρη μας παρουσιάζουν σήμερα το επόμενο βιβλίο που λέγεται «Αόρατη πληγή». Και αυτή τη φορά αυτό το βιβλίο είναι αφιερωμένο σε όλους εμάς, που θα διαβάσουμε τα ποίηματά του και θα εκφραστούμε, λέει, μέσα από αυτό. Θα το δούμε και στη συνέχεια που θα παρουσιαστεί το βιβλίο. Την παρουσίαση της δουλειάς του Νίκου, μάλλον οι εκδόσεις, ξέρετε όλοι ότι είναι εκδόσεις Πάσαρη και θα είναι μαζί μας ο κύριος Πάσαρης να μας παρουσιάσει αυτή τη δουλειά. Και τα ποίηματα του Νίκου, για τα ποίηματα του Νίκου θα μιλήσει ο κύριος Άγγελος Παπασπύρου, ο οποίος είναι συγγραφέας, καθηγητής, αλλά και γνωστός σε όλους μας πολλά χρόνια δημοτικός σύμβουλος και πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, και η λογοτέχνης κυρία Άννα Πυθικότση, η οποία εκτός από το λογοτεχνικό της έργο, όλοι εμείς στην Αργυρούπολη τη γνωρίζουμε και για τις υπέροχες συναυλίες και αφιερώματα που έχει κάνει για το να είναι στο πατέρα της Γρηγόρη Πυθικότση. Στην είσοδο μας υποδέχθηκε μια υπέροχη μουσική ομάδα, ένα μουσικό σχήμα με την ονομασία Ούριος και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα και τους αξίζει ένα χειροκρότημα από όλους μας. Επίσης, κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, ενδιάμεσα δηλαδή την παρουσίαση και στο τέλος, θα ακούσουμε και κάποια μελοποιημένα ποίηματα του Νίκου του Σπυρόπουλου που έχει μελοποιήσει και θα ερμηνεύσει ο κύριος Ζαχαρίας Μπασιάς. Όλα αυτά περιλαμβάνουν στο πρόγραμμα και να καλέσω στο πάνελ τον κύριο Παπασπύρου, τον κύριο Πάσαρη και την κυρία Πυθικότση. Ξέχασα να πω ότι όλοι θα έχετε διαβάσει στην πρόσκληση ότι ήταν να είναι κοντά μας ο Μανώλης ο Αναγνωστάκης, ο γνωστός δημοσιογράφος, αλλά λόγω υγείας απουσιάζει σήμερα, είναι στο νοσοκομείο. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Όπως είπαμε, ο Νίκος Σπυρόπουλος 2 χρόνια πριν, σε αυτή εδώ την αίθουσα, στην παρουσίαση του πρώτου του βιβλίου, «Κατάθεση ψυχής», μας απείλησε ότι θα βγάλει και δεύτερο βιβλίο με ερωτικά ποίηματα. Σήμερα λοιπόν στέκεται απέναντί μας, δίπλα μου, χαμογελώντας, επειδή τα κατάφερε με την αόρατη πληγή του. Σε όποια γωνιά της πόλης και αν κινηθείς, θα ακούσεις τη δυνατή φωνή του που θα μιλάει με κάποιον από τους χιλιάδες φίλους του. Άκου φίλε, ένα καλό που έγραψα το πρωί. Και θα αρχίσει να απαγγέλει ένα ποίημα που σκάρωσε πριν λίγες ώρες και θέλει να το χαρίσει στους φίλους του. Και μιλάει πολύ γρήγορα. Τόσο που δεν προλαβαίνεις να ακούσεις όλες τις λέξεις του. Επειδή υπολογίζει ότι είσαι απασχολημένος με κάτι άλλο εκείνη τη στιγμή και εκείνος σου τρώει το χρόνο σου, αλλά πάλι δεν μπορεί και να μην επικοινωνήσει μαζί σου. Δεν μπορεί να μην μοιραστεί μαζί σου τη χαρά του. Θέλει και επιδιώκει να αποσπάσει το καλό σου σχόλιο και όλοι που μπορείτε να φέρετε στο νου σας την έκφρασή του όταν το πετυχαίνει. Καλό, δεν είναι καλό, τα βρίσκω. Λέει για να χαλαρώσει. Είναι αυθόρμητος, πηγαίος, ανθρώπινος. Είναι μια καθαρή και άγωνη ψυχή. Ένας ωραίος άνθρωπος. Το μυαλό του, λες και είναι προγραμματισμένο να δουλεύει ασταμάτητα, ακόμα και στον ύπνο του, σε ρυθμό 15 σύλλαβο και πάντα με ομοιοκατάληξή. Η ποίησή του είναι απλή και μόλις μέσα σε 5 τετράστιχα ξεδιπλώνει μια ολόκληρη ιστορία. Στην πραγματικότητα μας νουθετεί με ένα κρυφό μήνυμα που μας περνά. Είναι απλά τα πράγματα, φίλοι. Μην τα περιπλέκετε και δυσκολεύετε τη ζωή σας. Αφήστε τα να εξελιχθούν και να σας οδηγήσουν. Ο Νίκος έχει αποδείξει με την πολύχρονη πορεία του ένας ακούραστος αγωνιστής της ζωής. Ακόμα και στους δύσκολους και να συνεχίζει τις δραστηριότητες του ασταμάτητα και πάντα με το χαμόγελο. Και αν δεν το κάνεις το κάνει. Σαν παιδάκι στεναχωριέται και στο ξαναζητά και τα μάτια του λάβουν όταν τον ικανοποιήσεις.
Ας περάσουμε λοιπόν στην παρουσίαση του βιβλίου. Νίκο. Καλησπέρα σε όλους. Σας κοιτάω στα μάτια και βλέπω την αγάπη που βγάζετε προς το βιβλίο αυτό. Αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση που μετά από 2 χρόνια καταφέραμε πάλι να είμαστε εδώ πάλι μαζί. Πριν 2 χρόνια βγάλαμε το πρώτο μας βιβλίο με τίτλο «Κατάρρευση ψυχής». Ένα βιβλίο που πραγματικά ήταν με κατάρρευση ψυχής, που μίλαγε πάνω στα πολιτικά δρόμενα, στα πολιτικά πεπραγμένα και προσπάθησε να βγάλει και να αποκραστεί τις ανησυχίες, τους στόχους και τις σκέψεις του μέσου Έλληνα, του καταπιεσμένου Έλληνα, του πονεμένου Έλληνα, του Έλληνα και του ανθρώπου που δεν έχει τη δυνατότητα να πάρει τη ζωή αυτά που πρέπει να πάρει και δικαιούται να πάρει και τα στερούν κάποιοι άλλοι πολιτικά άθλοι και ελεηνοί. Σήμερα, μετά από μια πορεία που διαβάζει στο αγαπητό κάποια θέματα στην προηγούμενο βιβλίο, όποιοι θυμάστε και στα δεύτερα, σας είχα πει 2-3 ερωτικά στο μικρόφωνο. Βοήθησε ο Θεός και ολοκληρώθηκαν αυτή η συλλογή και καταφέραμε με τις εκδόσεις Πάσαρη τη βοήθεια πάρα πολλών φίλων μου που στάθηκαν κοντά μου, όπως είναι ο Βαγγέλης ο Σκρίνης, ο οποίος ο Βαγγέλης Σκρίνης ήταν πάντα δίπλα μου και ήταν ο άνθρωπος ο οποίος μου διόρθωνε και κοίταγε το κάθε τμήμα με το άλλο πνεύμα, με το πνεύμα του δάσκαλου, του καθηγητή, του λίγο πιο πέρα, που με βοήθησε και ολοκληρώσαμε τη δουλειά μας. Αλλά γιατί πάρα πολλά άλλα θέλουν από εσάς, που θα τους πούμε μετά, αλλά αν δεν τους λέω και εγώ τώρα, όπως είναι όλοι οι φίλοι που βοήθησαν σήμερα στη σημερινή εκδήλωση, με τα μπάνετς, με τα λουλούδια, με την παρουσία όλων, με τον αίθουσα του Δημήτρη Σοδωράκης που δόθηκε, με όλα εσάς ένα μεγάλο ευχαριστώ. Θέλω να σας πω ότι το να γράψει κανείς ένα ποίημα ή να το μεταφέρει κάπου είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Το θέμα είναι πώς το βλέπει κανείς και πώς αισθάνεται. Εγώ θεώρησα επειδή πολύ ώρα πέγανε και η γυναίκα μου κάπου εδώ πέρα, η γυναίκα μου κάπου δεν έχω δει. Για ποια γράφονται λίγο τα ποίηματα, προσπάθησα με τους στίχους του πρώτου ποίηματος να καταθέσω και να κάνω μια κατάθεση ποιημάτων εκεί πέρα, να καταθέσω τι γίνεται. Ακούτε λίγο το πρώτο ποίημα. Αν όλα όσα έγραψα τα είχα και βιώσει, θα έπρεπε να μου δώσω αν. Όμως δεν το έχω νιώσει. Πάντα μέσα στη σκέψη μου πλάθω την ιστορία. Δες το κρύο, φίλοι μου, είναι μια εμπειρία. Τις αγαπώ φανταστικά. Γίνεται για να γράψω. Μα θα σας πω ότι μπορεί στο τέλος και να κλάψω. Αισθάνομαι μέσα στην καρδιά κάτι πολύ ωραίο. Αν δεν προσέξω τελικά, ίσως να βγει μοιραίο. Ας είναι φαντασίωση, το νιώθω σαν δικό μου. Κάνω κατάθεση ψυχής, είναι αυτό γραφτό μου. Το βιβλίο αποτελείται περίπου 126 ερωτικά ποίηματα μέσα, που πιστεύω ότι αφουγκράζονται τις ανησυχίες όλων εμάς εδώ μέσα που είμαστε, και άμα διαβάσει κάποιος την αφιέρωση που έκανα, να πού να τα αφιερώσω, να το πω στις χώρες μου από εδώ από εκεί, λέω, αφού ρε παιδιά, όταν λέω κάποιο ποίημα σε μια παρέα, ακούω το βλέμματα όλων και μου λένε οι φίλοι μου ότι αυτό με άγγιξε, αυτό μου θυμίζει κάτι, μου κάνει, βλέπω ότι είναι ευχαριστημένος, ότι υπάρχει ανταπόκριση. Άρα και εγώ έγραψα το εξής. Αφιερώνται σε εσάς που τα διαβάζετε και νιώθετε ότι τα ποίηματά μου σας αγγίζουν. Τελειώνοντας να πούμε κι άλλο, θα μιλήσουμε στο τέλος πάλι. Θα κλείσω, παιδιά, με το ποίημα του τελευταίου του βιβλίου, που για μένα είναι, τα λέει πάρα πολλά. Και είναι το εξής. Κλείνοντας μία δήλωση, θα ήθελα να κάνω. Πιστεύω τα κατάφερα και το σφιγμό σου πιάνω. Παίρνω στα χέρια τη ζωή. Μου δίνεις την ελπίδα. Καμία σαν εσένανε, άλλη ποτέ δεν είδα. Μου έχεις κλέψει το μυαλό. Αόρατη πληγή μου. Στιγμή δεν φεύγεις τελικά, μέσα από την ψυχή μου. Μόνιμα κατασκήνωση έκανα στην καρδιά σου. Ρίζωσα και παρέμεινα μέσα στην αγκαλιά σου. Το βράδυ γίνεσαι το φως. Στο κρύο με ζεσταίνεις, κλειστή αμπή στην πόρτα μου, στη χαραμάδα μπαίνεις. Θα σας ευχαριστώ την παρουσία σας. Λοιπόν, θα
ήθελα να δώσω μερικά χαρακτηριστικά από το ποιητικό έργο του Νίκου. Δεν θα αναλύσω δηλαδή κάποιο συγκεκριμένο ποίημα, το πρώτο και το δεύτερο βιβλίο του, αλλά παίρνοντας τα δύο βιβλία, δηλαδή την αόρατη πληγή και την κατάσταση ψυχής, να πω μερικά χαρακτηριστικά που σημείωσα από τη δουλειά που κάνει ο Νίκος στον ποιητικό λόγο. Πρέπει πρώτα όμως να ξεκαθαρίσω από την αρχή ότι θεωρώ ότι είναι πέρα από κάθε αμφισβήτηση ότι το ποιητικό ταλέντο του Νίκου είναι έμφυτο και η στιχουργική του δεξιοτεχνία αποτελεί ιδιαίτερο χάρισμα. Αυτό νομίζω ότι στην Αργυρούπολη το γνωρίζουμε όλοι. Αλλά τα χαρακτηριστικά του ποιητικού του λόγου πολύ συνοπτικά τα προσδιορίζω ως εξής. Ο ποιητικός λόγος του Νίκου λειτουργεί στο φυσικό του περιβάλλον, στην καθημερινή ζωή δηλαδή, και στην τοπική κοινωνία με ένα πρωτόγνωρο μηχανισμό που θα τον εξηγήσω παρακάτω. Δεν είναι δηλαδή η ποίηση του μοναχικού ατόμου, παρόλο ότι είναι αυτόνομη πράξη αυτό που κάνει ο Νίκος. Παίρνει αφορμές από καθημερινά περιστατικά και γράφει όπου βρεθεί, οδηγώντας σε μια γωνιά στην καφετέρια, οπουδήποτε. Τα ποίηματά του δεν καταγράφονται απλώς, αλλά απαγγέλλονται. Αυτό είναι το ιδιαίτερο χάρισμά του, δηλαδή τα απαγγέλει στις παρέες, όπως είπε και ο Δημήτρης προηγουμένως, στις παρέες τους φίλους που είναι άφθονοι στην Αργυρούπολη, καταχωρούνται σε κορνίζες, σε γραφείες, σε συλλόγους, σε μαζικούς φορείς. Με λίγα λόγια χρησιμοποιεί το ποιητικό του έργο καθημερινά, στην καθημερινή ζωή δηλαδή. Επομένως, ο ποιητικός του λόγος φαίνεται λαϊκός και συνδέεται με την κοινωνικοποίηση του έργου του. Η κοινωνικοποίηση αυτή επιτυχάνεται με ένα ιδιαίτερο και σπάνιο ταλέντο του Νίκου, τη χαρισματική μνήμη. Αυτό δηλαδή που μπορεί να σας βρει και να σας πει οποιοδήποτε ποίημα έχει γράψει. Είναι δηλαδή ένα χάρισμα το οποίο δεν το συναντάμε εύκολα. Επομένως, μέσω αυτού του χαρίσματος έχει διαχέει την ποίησή του στην τοπική κοινωνία. Η ποιητική γλώσσα του Νίκου είναι μια γλώσσα κατανοητή για τον απλό πολίτη. Δεν είναι εργαστηριακή γλώσσα, με την έννοια δηλαδή ότι δεν εκφράζει καμιά τάση παραμορφωτική του λόγου. Δεν περιέχει δηλαδή στοιχεία καταλαβισμού. Γιατί η ποίηση δεν πρέπει να είναι υψηλή κουλτούρα με τις λεγόμενες υψηλές εκφράσεις που δεν μπορούν να γίνουν κατανοητές από το μέσο πολίτη. Ο οποίος μέσος πολίτης αποκόπτεται έτσι από τη δυνατότητα κατανόησης του ποιητικού λόγου. Θεωρεί ότι η καλλιέργεια του ακαταλαβισμού, θεωρώ δηλαδή εγώ προσωπικά και πάρα πολύ, ότι η καλλιέργεια του ακαταλαβισμού στην ποίηση, δηλαδή τη λεγόμενη μοντέρνα ποίηση, δημιουργεί αγεφύρωτο χάσμα ανάμεσα στους διανοούμενους, στη λεγόμενη intelligentsia και στον απλό κόσμο. Γι' αυτό εκτιμώ ότι η λαϊκή ποίηση, η ποίηση που περιέχει λαϊκά εκφραστικά μέσα, είναι σήμερα αναγκαία για την πολιτιστική άμυνα, την πολιτιστική άμυνα της χώρας εννοώ, αυτού του τόπου ιδιαίτερα, τώρα που η παγκοσμιοποίηση φέρνει ξένες πολιτιστικές διεισδύσεις, ξένα πολιτιστικά πρότυπα στη χώρα και ξένες αρνητικές επιρροές. Με τους γνωστούς κινδύνους που ξέρουμε όλοι για την πολιτιστική παράδοση και την ελληνική κουλτούρα. Γι' αυτό λοιπόν δέχτηκα και ήθελα να παρουσιάσω το έργο του Νίκου σε γενικές γραμμές, χωρίς να επαναλαμβάνω να αναλύω κάποιο ποίημα του, θεωρώντας ότι η ποίηση του είναι συνδεδεμένη με την καθημερινότητα, είναι συνδεδεμένη με την τοπική κοινωνία και αποτελεί προσφορά στην τοπική μας κοινωνία. Λέω παιδιά, δεν έχετε πρόβλημα. Μετά από την παρουσίαση του φίλου μας και αγαπητού να έρθει ο Ζαχαρίας ο Μπασιάς να μας πει δύο τραγούδια δικά μου. Θα τα ακούσουμε. Ζαχαρία. Ο Ζαχαρίας μαζί με τον Δημήτρη.
Θα σας πω ένα πολιτικό που είναι επίκαιρο. Ψεύτικο χρέος σήμερα. Οι άθλοι προβάλλουν. Εκείνοι μας χρωστούν πολλά, πια να το καταλάβουν. Στο παρελθόν ο Χίτλερ μας είχε ισοπεδώσει. Μα ακόμα αποζημιώσεις δεν μας έχουν δώσει. Αμφότερα οι οφειλές να ισοσκελιστούν. Τα βάρη από πάνω μας πρέπει να τραβηχτούν. Το παραμύθι τέλειωσε. Ζούμε μια ιστορία. Άδικα πράγματα ζητά πια η καγκελαρία. Τύχη όμως δεν έχουνε, θα πάρουν ό,τι βρούνε. Κάτι μακριά από τον Τζολιά πλέον διεκδικούνε. Τα είχα και βιώσει, θα πρέπει να μου τον Ζουάν, όμως δεν το έχω νιώσει. Πάντα μέσα στη σκέψη μου γράφω την ιστορία, δεν σας το κρύβω, φίλοι μου, είναι μια εμπειρία. Τις αγαπάω ψεύτικα, γίνεται για να γράψω, μα θα σας πω ότι μπορεί στο τέλος και να κλάψω. Αισθάνομαι μες στην καρδιά κάτι πολύ ωραίο, δεν προσέξω τελικά ίσως να βγει μοιραίο. Ας είναι φαντασία μου, το νιώθω σαν δικό μου, κάνω κατάθεση ψυχής, αυτό είναι το γραφτό μου. Αν όλα όσα έγραψα τα είχα και βιώσει, θα πρέπει να μου τον Ζουάν, όμως δεν το έχω νιώσει. Όμως δεν το έχω νιώσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα ένα κομμάτι που υπάρχει στο ίντερνετ, το έχουμε γράψει πριν από το έχουμε φτιάξει πριν από ένα χρόνο με τον Νίκο. Στα όνειρά μας λέγεται. Άδειος ο δρόμος ανοιχτός, κλειστή είναι η καρδιά σου, μένει δε αναπάντητη η συμπεριφορά σου. Τα στέγανα που σου βάλαν τα έχεις υιοθετήσει, ας την ψυχή ελέγχει. Αυτή να σ' οδηγήσει και έξω απ' το γύρο, σπάσε πια τα δεσμά σου. Τώρα είναι στο χέρι σου, ζήσε τον έρωτα σου. Αληθινά και
κρατάω τι σ' αρέσει. Να ξέρεις ότι αγάπη μας όλα θα τα αντέξει. Να ξέρεις ότι αγάπη μας όλα θα τα αντέξει. Και σε έξω απ' το γύρο σπάσε πια τα δεσμά σου. Τώρα είναι στο χέρι σου, ζήσε τον έρωτα σου. Αληθινά και δυνατά είναι τα αισθήματά μας. Φτάνει που είμαστε μαζί έστω στα όνειρά μας. Φτάνει που είμαστε μαζί έστω στα όνειρά μας. Και σε έξω απ' το χείλο σπάσε πια τα δεσμά σου. Τώρα είναι στο χέρι σου, ζήσε τον έρωτα σου. Αληθινά και δυνατά είναι τα αισθήματά μας. Φτάνει που είμαστε μαζί έστω στα όνειρά μας. Φτάνει που είμαστε μαζί έστω στα όνειρά μας. Φτάνει που είμαστε μαζί έστω στα όνειρά μας. Στο πιάνο είναι ο Δημήτρης Πανεξηλιώτης. Το μικρόφωνο του βάλει σε εσάς και θα λέγεται λίγο. Παιδιά, αισθάνομαι ιδιαίτερα συγκινημένος. Ο Ζαχαρίας ο Πασιάς μου έχει φτιάξει 11 τραγούδια το παλικάρι. Είναι αργυροπολίτη, ξεχωριστό άτομο, ιδιαίτερο. Γνώση τη μουσική όσο λίγοι άνθρωποι. Και ειλικρινά ότι είμαι ευγνώμων. Αυτό μόνο λέω, είμαι ευγνώμων. Όπως να ξέρετε, κάτι δεν το ξέρετε, το πρώτο τραγούδι που έχω φτιάξει, που το έχει φτιάξει ο άντρας της Μύρου της Μητικότσι, ο Νικολόπουλος ο Κώστας, που είναι εδώ ο Νικολόπουλος ο Κώστας, αλλά δεν ξέρω αν είχε ένα τραγουδιστής που το... Ναι, όχι, και σε κύριος Θεοδωράκης είναι λοιπόν ο τραγουδιστής, αλλά το τραγούδι το έχει πει άλλος, το έχει πει ο Τοκαρίτης ο Παναγιώτης, ναι. Το Παναγιώτη δεν ξέρω αν είχε το Τοκαρίτης, δεν πάρει τηλέφωνο, δεν ξέρω αν είχε έρθει. Το έχει πει ο Τοκαρίτης Παναγιώτης, το πρώτο μου τραγούδι, πολύ ωραίο. Και πριν δώσω τον λόγο παρακάτω, επειδή εγώ δεν ετοιμάζω ποτέ μου τίποτα, μιλάω πάντα από καρδιά, το ξέρετε αυτό, ούτε χαρτιά ούτε τίποτα, και στα δημοτικά συμβούλια και στη γενικώ στη ζωή μου, έχω να πω το εξής. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη γυναίκα μου και στους τρεις μου κόρες που με ανέφονται γνώση. Γιατί ειλικρινά αυτό το πράγμα το κάνω πολλές ώρες και τους οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και ακόμα ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, θέλω να πω, στον Πεχτέρα σίγουρα, ναι. Κρυβολόγια. Για τις συνεχίες μου Μια καλησπέρα και από μένα. Τώρα για τον Νίκο δεν χρειάζεται να προετοιμάσεις λόγο για να πεις. Έχει λόγο να λέγεται, γιατί ο Νίκος είναι μόνο αγάπη. Άρα, μόνο για αγάπη θα μπορούσε να γράφει και οτιδήποτε είναι αληθινό, γιατί είναι αληθινός, βαθύς και ανθρώπινος. Τώρα, 3 γυναίκες έχει μέσα στο σπίτι του, για γυναίκα θα έγραφε. Έτσι δεν είναι, μας αγαπάει πάρα πολύ. 4 με τη γυναίκα του, 4. 3 κόρες και μια γυναίκα, 4. Η γυναίκα του εντάξει κάνει και 1000. Αφού τον ανέχεται και τον αντέχει. Λοιπόν, ο Νίκος είναι ο αγαπημένος όλων μας. Δεν είναι τυχαίο το ότι γεμίζει ένα θέατρο, όπως είναι το Μίλης Θοδωράκης. Είναι λαϊκός, αυθεντικός και λαϊκά και αυθεντικά γράφει. Θα σας διαβάσω μερικά από τα λαϊκά του ποίηματα. Πέλαξα 10. Είναι οι 10 δικές του εντολές, θα πω.
από το όρος της καρδιάς του που είναι η αγάπη. Το πρώτο είναι ανάσα πνοή. Μιλάνε πια τα μάτια μου, γράφω με την καρδιά μου, κάνω εξομολόγηση με τα ποίηματά μου. Διαβάζοντας τα ένιωσες πως σε φωτογραφίζω, σε όλες αναφέρομαι, μα σένα ξεχωρίζω. Παγώνω με ένα βλέμμα σου, λιώνω όταν μ' αγγίζεις, πεθαίνω όταν χάνεσαι, γεννιέμαι όταν γυρίζεις. Ψάχνω να βρω στο λεξικό λέξη να μου ταιριάζει. Δεν βρήκα κάτι δυνατό, σωστό να με εκφράζει. Έτσι απλά θα σου το πω, σε λάτρεψα στα αλήθεια. Θα σε ανάσα μου πνοή μες στα δικά μου στήθια. Αναγέννηση. Ονειρικά βυθίζομαι στα πράσινά σου μάτια, μα εκείνα με προδώσανε, με κάνανε κομμάτια. Χωρίς εσένα τίποτα δεν έχει σημασία, εάν δεν σε έχω δίπλα μου σε αυτή την κοινωνία. Αν και κομμάτια έγινα, εγώ θα σ' αγαπάω, αναγέννηση ψυχής για σένα ξεκινάω. Θα ξαναχτίσω την καρδιά όπως εσύ τη θες, και έτσι δεν θα έχεις πλέον άλλες επιλογές. Τώρα θα ξαναγίνουμε οι δυο μας πάλι ένα και δεν θα θέλω και θα δεθούμε δυνατά. Θα ζούμε ευτυχισμένα. Ένα δώρο, για να δούμε σε ποιον το κάνει αυτό το δώρο. Στην τράπεζα του έρωτα πάω να καταθέσω. Λόγια αγάπης θα τους πω, πως θα υποθηκεύσω. Μα το μυαλό σταμάτησε μες στο μεγάλο πάθος. Όμως, αν σε κατέλειπα, θα ήταν μεγάλο λάθος. Κάνω επένδυση ψυχής επάνω στη ματιά σου, ελπίζοντας πως θα βρεθώ μέσα στην αγκαλιά σου. Για τη γιορτή το δώρο μου είναι αυτά τα λόγια που γράφτηκαν για σένα, να σου τα λένε όλα. Λένε ότι σε αγαπώ, πως είσαι η ζωή μου, πως όλα θα τα έδινα να ήσουν αδική μου. Ανεκπλήρωτος έρωτας. Χθες βράδυ σε είδα στον ύπνο μου. Σου είπα σ' αγαπάω. Εσύ για λίγο στάθηκες. Μου απάντησες κι εγώ. Έλειωσα όταν τ' άκουσα. Μα ήρθε η αυγή και έφυγε από τα πόδια μου ολόκληρη η γη. Μπορεί να ήταν όνειρο, μα είναι αληθινό. Το ότι σε θέλω και με θες θα είναι παντοτινό. Έρωτας ανεκπλήρωτος με έχει κυριεύσει. Πολλά είναι τα προβλήματα, όμως αυτός θα αντέξει. Με μια ματιά σου χάνομαι, στο άγγιγμά σου λιώνω. Λάθος στιγμή σε γνώρισα και αυτό είναι που πληρώνω. Ερωτευμένη. Βράδια πολλά με βρίσκουνε, μάτια μου να έχω κλάψει. Ποτέ τόσα ποίηματα για άλλη δεν έχω γράψει. Δεν είναι μόνο ο αριθμός. Σε όλα ξεχωρίζουν πως αγαπάω δυνατά, το διατυμπανίζουν. Αμέσως συγκλονίζεσαι στο πρώτο άκουσμά τους. Τα νιώθεις και αφήνεσαι μες στα μηνύματά τους. Όσο και να το κρύβουμε, είμαστε ερωτευμένοι. Σε άλλες όμως αγκαλιές και οι δυο παραδομένοι. Έστω και έτσι τελικά, πρέπει να το χαρούμε. Δύσκολες οι ανατροπές και θα συμβιβαστούμε. Γι' αυτό έγραψε και τον μοιραίο έρωτα παρακάτω. Σαν το νερό στην έρημο, ποθώ την αγκαλιά σου. Κι όπως το κρύο τη φωτιά, ζητάω τα φιλιά σου. Σαν όαση του έρωτα, σε έχω στην καρδιά μου. Το πώς θα φτάσω ως εκεί είναι το πρόβλημά μου. Και αυτό
γιατί εμπόδια υψώνονται μπροστά μας, μα αληθινά θα γίνουνε τώρα τα όνειρά μας. Δεν θα μας σταματήσουνε οι όποιες δυσκολίες. Σε αγαπώ, δεν θα έπρεπε να έχεις αμφιβολίες. Πια η επιθυμία μας όλα θα τα αλλάξει. Το πάθος που βιώνουμε θα μας το κάνει πράξη. Αυτό το μοιραίο πάθος στη συνέχεια έγινε μοιραίο πάθος. Χρόνια πολλά αφέθηκα σε ένα μοιραίο πάθος. Αδυνατούσα δυστυχώς να δω πως ήταν λάθος. Το μυστικό το είχαμε πολύ καλά κρυμμένο. Τέλος όμως, φίλοι μου, ήταν δεδομένο. Γιατί παρασυρθήκαμε και οι δυο μας απ' τη ζήλια, η μηχανή μας πάλιωσε και τρέχαμε με χίλια. Το κάψιμο δεν έφτασε, μας άφησε στη μέση. Το κάστρο πια του έρωτα των δυο μας έχει πέσει. Μαζεύω τα κομμάτια μου, να φύγω μακριά σου, μα η καρδιά μου ρίζωσε και έμεινε κοντά σου. Ενώ και διότι το θέλαμε να είμαστε μαζί, σε άλλες παρέες βρεθήκαμε, στο ίδιο μαγαζί. Πέρασα από το τραπέζι σου, να δω τα δυο σου μάτια, μα σαν τα βλέπω δεν μπορώ, γίνομαι εγώ κομμάτια. Όπως τον Άσο το ιό που ήρθε από τα ξένα, έτσι κι εγώ αγάπη μου γυρνώ ξανά σε σένα. Αν και σε άλλη αγκαλιά, μυρίζω το άβρωμά σου. Αισθάνομαι μοναδικά με ένα εγκυρμά σου. Χάνω το νου, τη λογική, σε κάθε κοίταγμά σου. Όλα θα τα έδινα εγώ για να ήμουν κοντά σου. Τώρα θα διαβάσουμε τον πόνο της ψυχής του. Πάντα θα ονειρεύομαι πως βρίσκομαι κοντά σου και θα μου δίνει δύναμη έστω το άγγιγμά σου. Δεν μου το λέω τα χείλη σου, μα βλέπω τη ματιά σου. Δεν μου το λένε τα χείλη σου, μα βλέπω τη ματιά σου. Έτσι στη φαντασία μου είμαι στην αγκαλιά σου. Το ξέρω πως και εσύ το θες να είμαστε μαζί. Μα μένει μες στη σκέψη σου αυτή η προσμονή. Όλα μπορεί να μείνουνε κρυφά μες στη ζωή, μα η αγάπη μου για σε πια θα φανερωθεί. Να δεις, ο πόθος της ψυχής τους δυο μας θα ενώσει και δύσκολα λατρεία μου κάτι θα μας προδώσει. Και το τελευταίο που επέλεξα να διαβάσω, τι άλλο, η κατάθεση της ψυχής του δικού μας. Ένα χειροκρότημα για την κατάθεση της ψυχής. Σε αυτές τις σελίδες αυτή μας καταθέτει. Μας λέει λοιπόν, κάνω κατάθεση ψυχής γράφοντας κάποιους στίχους, αποτυπώνοντας πιστά έρωτα που έχεις γρίφους. Ένιγμα η αγάπη σου, ακόμα και η ματιά σου. Κάνω δε την προσπάθεια να νιώσω την καρδιά σου. Πλατωνικός ο έρωτας, μα είναι αληθινός. Θα είναι μες στη σκέψη μου, πάντα μοναδικός. Είσαι στη φαντασία μου, κομμάτι της ψυχής μου, κι όλα θα έδινα εγώ για να σου αδική μου. Θα περιμένω τη στιγμή που θα ξαναβρεθούμε. Θα γίνει σίγουρα αυτό και οι δυο μας θα ζητούμε. Αυτό το χειροκρότημα είναι η αγάπη που επιστρέφεται στον Νίκο μας. Νίκο, σ' αγαπάμε και σε ευχαριστούμε που Να πω εδώ για τη φίλη μου την Άννα, που είναι μοναδική και ξεχωριστή παρουσία και με τιμά ιδιαίτερως που και στο προηγούμενο βιβλίο και σε αυτό, και την ευχαριστώ από καρδιάς, ότι την Τρίτη στις 10 Νοεμβρίου στην Κουέτα που ανεμιά στην Πλάκα
Η Άννα Πιτικότς εδώ, θα παρουσιάσει μαζί με τους τυπικούς του, μαζί με τον Σωτήριο Δογάνη, Νανιγόνη Μπούνα και άλλους, και το τραγούδια του Μίμη Πλέσα. Στην πλάκα, δεν είναι αυτό. Μπράβο. Και του λέει, να είσαι καλά, θα είμαστε κοντά σου κι εμείς. Θέλω να πω κάτι. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, είπα τόσο ευχαριστώ, αλλά πραγματικά συγκινήθηκα όταν είναι εδώ σήμερα εδώ μαζί μας 5 συμφοιτητές μου από την Κοζάνη. 5 άτομα συμφοιτητές από την Κοζάνη. Δεν είναι το καλό, σίγουρα. Σας ευχαριστώ από βάθη καρδιάς. Από βάθη καρδιάς είμαστε μαζί από το 1986 με τα παιδιά. Το 1986 και είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος όταν τους είδα, ειλικρινά σας το λέω, γιατί στην Κοζάνη, φίλοι μου, και εδώ στο πρώτο εδώ, γράφτηκε το πρώτο μου ποίημα. Το 1986 ήμουν σε ένα μαγαζί στην Κοζάνη, όντως φοιτητής, τότε κάπνιζα, έχω κόψει τώρα 25 χρόνια το τσιγάρο, τότε κάπνιζα και πάνω στο πακέτο των τσιγάρων μου έγραψα κάποιους στίχους και τους έδωσα μακερασμένα με ένα παντό σε μια κοπέλα. Ακούτε τους στίχους, θα σας πω τώρα τους στίχους. Τώρα, επειδή κατόπιν προέκυψε το βιβλίο και γράφτηκε με 5 στροφές το ποίημα, τότε ήταν μόνο οι 3 στροφές. Τώρα θα σας πω το ποίημα ολοκληρωμένο, αλλά από τους κάτω, μετά τις 2 στροφές τις πρώτες, είναι το ποίημα της Κοζάνης. Ξεκινάμε. Δεν καταλαβαίνω. Πάτα και τα αργά, το λέω. Πάλι. Την αγάπη μου. Κάτω να θυμηθώ το λίγο. Κάτω εκεί και πάλι αυτό είναι. Θα τα θυμηθώ και λίγο. Για την άκρη. Ματιάστηκα. Εδώ. 20 χρόνια πέρασαν. Μα ακόμα είσαι εδώ. Πάντα θα είσαι στη σκέψη μου κάτι μοναδικό. Πάντα θα σε έχω δίπλα μου, στη σκέψη στο μυαλό μου. Αν και θα είσαι μακριά, θα ζεις στο όνειρό μου. Καθώς ακούω μουσική, σε σκέφτομαι μωρό μου. Νιώθω πως είσαι δίπλα μου και χάνω το μυαλό μου. Ο δίσκος παίζει απαλά, το σ' αγαπώ γλυκιά μου. Και αισθάνομαι τα χέρια σου να αγγίζουν τα δικά μου. Το κρύο είναι το φτερό, το τζάκι πάει να σβήσει, μα η αγάπη μου για σένα είναι αιώνια θα ζήσει. Με τόσα μάτια αγάπης που βλέπεις δίπλα σου, εγώ και δεν έχω... Πριν και λέω καλό το κλείσιμο στο τέλος, θέλω να πω ότι θα μιλήσουν για μας κάποιοι φίλοι μου, όπως ο φίλος μου και ο κουμπάρας μου, δικηγόρος Γαλάνης Κώστας, και τον καλό να έρθει στο βήμα να πείτε κουβέντες. Βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να πω και εγώ 2 λόγια για το πρόσφατο ποιητικό έργο του συγγραφέα Νίκου Σπυρόπουλου, αλλά κυρίως για τον ίδιο τον συγγραφέα, τον αρκετά χρόνια κουμπάρο μου Νίκο, αλλά και διαχρονικό φίλο εμένα και της οικογένειάς μου. Στην προηγούμενη ομιλία μου, όταν παρουσιαζόταν η συλλογή του Νίκου «Κατάθεση ψυχής», ήταν στα μέσα της κορύφωσης της οικονομικής κρίσης, Νοέμβρης 2013, είχα μιλήσει και για εκείνον και για την τότε συλλογή του, που βασιζόταν κυρίως στη δύσκολη τότε καθημερινότητα, την οποία με πηγαίο ταλέντο σατήριζε και εξέπρεπε μηνύματα αισιοδοξίας για το κοινό του, που άσχετα από τις μετέπειτα εξελίξεις δικαίωναν όμως τότε τον συγγραφέα και φίλο μου Νίκο. Σήμερα ο ποιητής έρχεται να μας δείξει τις ευαίσθητες κορδές της καρδιάς του καθενός μας και της ψυχής μας,
Με τη τωρινή του ποιητική ερωτική συλλογή «Αόρατη πληγή», μακριά από τη μαυρίλα της εξακολουθητικώς επιδεινούμενης πραγματικότητας, με έναν ύμνο προς τον έρωτα και την αγάπη, προσπαθώντας, και αυτό το κατορθώνει με αριστουργηματικό τρόπο, να μας παρασύρει στις ωραιότερες στιγμές της ζωής μας, στην ανέμελη νιώτη μας και στα πρώτα μας ερωτικά σκεπτήματα. Διαβάζοντας κάποιος σε μια πρώτη ανάγνωση τα ερωτικά ποίηματα αυτής της συλλογής, νιώθει αμέσως πραγματικό στίγμα στην καρδιά του και αναπολύει μέσα από τους απλούς αλλά ωραίους στίχους του συγγραφέα την πρώτη του και αξέχαστη εν πολλής ερωτική γνωριμία, την πλημμυρίδα του συναισθήματος αυτού που τον συνεχθρόνησε, αλλά πολλές φορές και την μετά από καιρό απογοήτευση που νιώσαμε σε μεγάλο ποσοστό πολλοί από εμάς σε έντονο βαθμό μετά από το άδοξο τέλος μιας τέτοιας νεανικής αγάπης. Η αναζήτηση όμως της αγάπης και του έρωτα μέσα από τα ποίηματα του συγγραφέα είναι αένατη. Φίλε Νίκο, επειδή πράγματι πιστεύω ότι τους στίχους που έγραψες και τα διαλεκτά ποίηματά σου υπήρξαν πολλές εμπειρίες της προσωπικής σου ζωής, κατά μεγάλο ποσοστό, σου εκμυστηρεύομαι ότι σε ζηλεύω, γιατί εκθέτεις με την καλή του όρου έννοια σε αυτή σου τη συλλογή τον ίδιο σου τον εαυτό, τον πηγαίο σου εαυτό. Και αν πριν 2 χρόνια, όπως είπα στην παρουσίαση της προηγούμενης συλλογής σου, υπήρξες και ήσουν μια πραγματική ψυχούλα, ψυχή και ψυχάρα, σήμερα με αυτή σου τη συλλογή λέγω πως είσαι μια ευαίσθητη καρδούλα, μια μεγάλη καρδιά και ένας γνήσιος και πηγαίος ημνητής του έρωτα. Σου εύχομαι ολόψυχα να συνεχίσεις να χαρίσεις τον κόσμο με την ποιητική σου πένα ευχάριστες ερωτικές στιγμές και να τον κάνεις να αναπολύει και να ελπίζει διαρκώς, με σκυρτήματα αγάπης και μόνο, και τίποτα άλλο πέραν αυτού. Ας πληγωνόμαστε, όπως λες, στη συλλογή σου από αυτήν την αόρατη πληγή. Είναι καλύτερα αυτό από κάθε άλλο τραυματισμό στις μέρες που ζούμε. Σε αγαπάμε όλοι φίλοι. Συνέχισε. Ναι, πριν φωνάξω κι άλλους φίλους να μιλήσουν που θέλουν, έχω μια ιδέα. Εκτός του συμπληκτητές μου, είναι και εδώ ένας συμπληκτητής μου, ένας συμμαθητής μου μάλλον, από το Λύκειο στο Ρέτινο, ο Σωτήρης ο Δογάνης, ο μεγάλος τραγουδιστής ο Σωτήρης Δογάνης, που το καλό ακαπέλα, άμα θέλει, και έμπνευση να μας τραγουδίσει ένα τραγούδι. Ό,τι θέλει. Και σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, ό,τι θέλει. Έλα, Σωτήρη, έλα. Είμαστε μαζί, γυμνάσιο στο Ρέτινο. 1984-83, τι πάλι έβαλες. Λοιπόν, αυτή η έκπληξη πραγματικά ήταν συγκλονιστική. Καλησπέρα σε όλους σας. Και εγώ προσωπικά ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη χαρά που κοινωνώ μαζί σας με αφορμή τούτο εδώ το αποτέλεσμα. Πραγματικά με 2 κουβέντες επιτρέψτε μου πραγματικά να εκφράσω τη συγκίνησή μου για το γεγονός ότι έχω μοιραστεί με τον Νίκο πάρα πολύ ευλογημένες στιγμές στην μάνα μας, στην πατρίδα μας στο Ρέθινο, από τα χρόνια βέβαια του δημοτικού σχολείου έως και τα μέσα του γυμνασίου. Τρίτο. Το φιλέο. Λοιπόν, τι να σου πω τώρα, για πες. Οπότε, ναι, σ' αγαπώ για τις ωραία, να το αφιερώσουμε στην αιώνια αγάπη, που είναι φιλική, έτσι. Συγχωρέστε με βέβαια γιατί είμαι λίγο κρεωμένος, αλλά εντάξει, θα πάμε να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία.
Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Κι αγαπώ, κι αγαπώ κι όλο τον κόσμο, κι αγαπώ κι όλο τον κόσμο, γιατί ζεις κι εσύ μαζί. Το παράθυρο κλεισμένο, το παράθυρο κλεισμένο, το παράθυρο κλειστό. Άνοιξε το ένα φύλλο, άνοιξε το ένα φύλλο, την εικόνα σου γάιλω. Τι να πω, σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Ένα κόμμα θα δώσουμε για αυτό τον ωραίο τρελό. Τον ωραίο τρελό. Αλλά είναι πραγματικά ψυχάρα, πραγματικά ψυχάρα. Γεια σου, πάντα είσαι. Θα συνεχίσουμε τώρα. Ο Τρίκας ο Μανώλης θέλει να πει κάτι. Εκεί πέρα τον βλέπω το Μανώλη, το Τρίκα, το φίλο μου, θέλει να πει κάτι. Γεια χαρά σας. Μου λέει ένας φίλος προηγουμένως, ούτε στον απολογισμό δεν είχε τόσο κόσμο. Δεν κατέφερε πάλι και τη δεύτερη φορά στο δεύτερο βιβλίο. Θα έχει γεμίσει τον κόσμο με ανθρώπους που τον αγαπάνε γύρω του. Πιστεύω να προσέξατε όλοι ότι είναι πιο κόκκινος από τα μπαλόνια. Τολμηρός και ντροπαλός. Ένας έφηβος. Ένας έφηβος με ένα σκληρό παρουσιαστικό και μια καρδιά σαν βούτυρο. Ένας άνθρωπος που στέκεται δίπλα σε όλους μας, δεν λέει τι κάνει, ποτέ, έχει προσφέρει όμως σε πολλούς ανθρώπους πάρα πολλά πράγματα και έρχεται σήμερα να εκτεθεί με ένα δεύτερο βιβλίο, το οποίο αφορά την ψυχική του ερωτική μούσα. Έρχεται εδώ πέρα, εκτίθεται, η ποίηση είναι κάτι πολύ προσωπικό. Δεν είναι όπως τα διηγήματα. Ουσιαστικά αφορούν μόνο τον ποιητή τα ποίηματα. Έρχεται όμως και θέτει, εκτίθεται, βγάζει την ψυχή του έξω, την καταθέτει, κοινωνεί τον κόσμο με το συναίσθημά του, τολμάει να εξωτερικεύσει, τολμάει να δώσει ένα μήνυμα και πάνω απ' όλα να επιβεβαιώσει για άλλη μια φορά ότι είναι καθαρός, αιώνιος έφηβος και ένας άνθρωπος ο οποίος θα συνεχίσει να διατηρεί την καθαρότητά του. Κάτι που καλά θα ήταν να αποκομίσουμε ένα κομμάτι από την ψυχή του, να το διατηρήσουμε, γιατί μόνο έτσι δεν είναι η κοινωνία
Και μόνο έτσι μπορούμε να φύγουμε από όλο αυτό το σάπιο που υπάρχει γύρω μας. Ως ακέραιος και καθαρός, εκτός από το fan club που λέμε, έχει ένα hate club. Έχει ένα ανθρώπους που τον αντιπαθούν. Αυτό όμως επιβεβαιώνει ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι δημοφιλής και καταξιωμένος. Και θα δω να δώσω τη συνεργασία μου. Δεν είναι τίποτα που λέμε εδώ πέρα. Γι' αυτό βλέπετε τη δημοσία καμιά φορά ποιος θα μιλήσει, θα μιλήσει. Εμείς είμαστε ανθρώπινοι, αγνοί και δεν έχουμε κάνει καμία συμφωνία πριν, ούτε τίποτε άλλο. Τώρα βλέπω τον Πάτερ, τον φίλο μου τον Μανώλη εδώ, που κάθε θέλει να μας πει, τον βλέπω και είναι έτοιμος για να μιλήσει και τον Δημητρόφο. Μεγάλο Πάτερ Μανώλη, έλα εδώ. Καλησπέρα, χρόνια πολλά και καλό μήνα σε όλους. Ο φίλος, αδερφός, φίλος και συνεργάτης Νίκος Σπυρόπουλος, αγαπητοί μου ελπιστό αδερφοί, να ξέρετε ότι την ποιητική του συλλογή, τα ερωτικά ποίηματά του, τα έγραψε σε αυτό το βιβλίο με τίτλο «Αόρατη πληγή». Να ξέρετε ότι τα ποίηματα της ζωής, τα έμπρακτα ποίηματα της ζωής, της αγάπης δηλαδή, τα γράφει στις σελίδες της ζωής. Αυτό σημαίνει ότι ο Νίκος εκτός από ότι είναι ποιητής στο χαρτί, είναι και ποιητής στη ζωή. Είναι μέλος της πρώτης συμπαραστάσεως κρατουμένων και αποφυλακιστέντων της σειράς Μητροπόλεως Νέας Μύρνης, που σημαίνει ότι εμπράκτος την αγάπη του στις σελίδες της ζωής τις καταθέτει σε συνανθρώπους μας στις φυλακές και μέσα και στις οικογένειες έξω των κρατουμένων. Άρα λοιπόν ο αιώνιος Νίκος δεν σταματάει. Το έργο του το συνεχίζει έμπρακτα. Επίσης θέλω να πω ότι δικαίως ο τίτλος αυτός μπήκε, «Αόρατη πληγή», διότι για τον Νίκο είναι αιωνίως ερωτευμένος. Και αυτή η πληγή δεν κλείνει και να μην την κλείσεις ποτέ, Νικόλαε. Να την έχεις ανοιχτή για να είναι αιώνια. Μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να βάλουμε και δίπλα ένα άλλο τίτλο, «Αόρατη πληγή», διότι από εκεί αντλεί κανείς την αγάπη του, όχι μόνο ως προς το πρόσωπό σου, αλλά βλέπει κανείς και την δική σου αγάπη προς όλους μας. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Η αγάπη είναι μία φωτιά που αν δεν μεταδοθεί σβήνει. Η φλόγα η δική σου να είναι πάντα αναμένη, πάντα ψηλά και πάμε για τρίτο βιβλίο. Κάπου είναι εδώ ο πρόεδρος του Προασπίζω, ο Γιάννης ο Γιώργος, θέλει να πει κάτι. Πού είναι ο Γιώργος? Πού είναι ο Γιώργος? Δεν είναι ο Γιώργος. Και το συμπρόεδρο είναι μαζί μας όλο, είναι εξίσου εδώ πέρα. Όλοι οι σύλλογοι που δουλεύουν και δίνουν την ψυχή τους για την πόλη μας και το συμπρόεδρο για τον Προασπίζω και άλλοι πολλοί είναι όλοι εδώ παρόντες σήμερα και τους ευχαριστώ από καρδιά. Τι να πεις για τον Νικόλα της Αργυρούπολης. Ο Νικόλας δεν μας παραξενεύει καθόλου με αυτά που γράφει, αυτά που λέει, αυτά που μας απαγγέλει, γιατί απλά όσοι το ξέρουμε καταλαβαίνουμε ότι βγαίνουν μέσα από την ψυχή του. Και ένας άνθρωπος που ανοίγει την ψυχή του και το μυαλό του για να γράψει ένα στίχο, είτε αυτό λέγεται άγγιγμα ψυχής, είτε αυτό λέγεται αόρατη πληγή, σημαίνει ότι μας ακουμπάει πάρα πολύ. Ο Νίκος όμως δεν είναι μόνο ποιητής. Δεν είναι ο ποιητής της γειτονιάς, δεν είναι ο ποιητής της πόλης, δεν είναι ο ποιητής που έχει πολλούς φίλους, αλλά και πολλούς ίσως που δεν τον αποδέχονται. Αυτό για μας τους υπόλοιπους που τον αγαπάμε είναι τιμή μας. Και ξέρετε γιατί είναι τιμή μας? Γιατί ο Νίκος πάνω απ' όλα, πέρα από ποιητής, είναι άνθρωπος. Τέτοιοι άνθρωποι μας λείπουν σήμερα. Σαν πρόεδρος ενός συλλόγου εθελοντικού,
θα σας πω από την ψυχή μου πραγματικά το πόσο αυτός ο άνθρωπος, χωρίς να φαίνεται, βρίσκεται δίπλα μας. Καθημερινά. Δεν θέλει να ακούγεται. Αυτό εμένα με γεμίζει και όταν διαβάζω εδώ τους στίχους του, ταξιδεύω διαφορετικά που πιθανότατα να ταξιδεύετε όλοι εσείς. Γιατί καταλαβαίνω ότι αυτά που γράφει είναι μέσα από την ψυχή του. Και είμαι τυχερός που σχεδόν σε καθημερινή βάση με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει «Γιωργάρα, κάτι γράφω και οδηγώ. Το μόνο πράγμα, του λέω χαίρομαι που γράφεις, αλλά σταμάτα και πες μου το». Λοιπόν, εγώ απλά θα τον ευχαριστήσω που μας γεμίζει τη ζωή με όμορφους στίχους, με όμορφα διδάγματα, με όμορφες πράξεις. Τον θέλουμε δίπλα μας, τον αγαπάμε πολύ και Νικό, έχεις μια υπέροχη οικογένεια, μια υπέροχη γυναίκα, η οποία και αυτή ακολουθεί τα βήματά του. Σας πληροφορώ ότι είναι και αυτή μια, για μας είναι προασπίστρια, χωρίς να φαίνεται και χωρίς να ακούγεται. Να χαίρεσαι και την οικογένειά σου και να είσαι πάντα καλά, έτσι να μας χαρίζεις τέτοιες εργασίες, τέτοιες δράσεις, τέτοιες πράξεις. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να κλείσουμε τον φίλο μας, τον δήμαρχο μας, τον Χρήστο Κορτζίδη, τον άνθρωπό μας. Κάθε ένα δίπλα. Όλα Χρήστο μας εδώ. Έλα φίλε Χρήστο εδώ. Έχεις τρεις κόρες εδώ πέρα, εκεί. Καλησπέρα. Ο Νίκος εδώ εμένα να πω δύο λόγια. Θέλω λοιπόν να περιπτωθώ να συνεχίσει όπως είναι. Ένας άνθρωπος γεμάτος ζωντάνια, ακίνητος, πάντοτε πρόθυμος να βοηθήσει όποιον του το ζητήσει, ενεργός πολίτης, με άποψη, να χαίρεται την οικογένειά του και να συνεχίσει και αυτή την πλευρά της ζωής και να ακολουθήσουμε και άλλα βήματα και άλλα βιβλία. Καλή δύναμη, Νικόλα. Να κλείσω εγώ και μετά να τραγουδήσω τα παιδιά. Βασικά, πώς θα πέσεις. Να πω βασικά να κλείσουμε και εδώ, ναι. Ωραία. Ωραία. Να πω τώρα μερικά πράγματα εγώ, να τραγουδήσει ο Βασικάς και θα κλείσει εσύ. Μπράβο, τα βρήκα μόνο. Μου είπαν εδώ να πω το ποίημα που είναι επίκαιρο για το διαδίκτυο. Τα ξέρω αυτό, θα το θυμηθώ και τώρα. Τυχαία μέσα στο Facebook, σίδα και έχω σαστήσει. Έτσι το πληκτρολόγιο έχω πλέον κολλήσει. Μέσα από το διαδίκτυο σου στέλνω μήνυμά μου. Να σε γνωρίσω πιο καλά, ζητάει η καρδιά μου. Μου έκανες αποδοχή και πήρα λίγο θάρρος. Στην πρώτη μας συνάντηση μου έφυγε το βάρος. Κοινή ομάδα φτιάξαμε, με το όνομα Αγάπη. Μα όπως αποδείχτηκε ήταν αυτό απάτη. Delete απλά μου έκανες, μαύρισε η οθόνη, φαίνεται τώρα καθαρά πως έψαχνες για πιόνι. Εμείς δεν είμαστε μαζί, αφού δεν το μπορούμε. Έτσι δεν την παλεύουμε, αυτό μένει να πούμε. Το έγραψα στην μπλούζα μου, δεν θα στο κρυβάρω. Όταν μπήκατε μέσα, σας έδωσα ένα χαρτάκι. Στους περισσότερους από εσάς. Αυτό το χαρτάκι γράφηκε 3 μέρες, 4, μετά από το κλείσιμο του βιβλίου, ενώ το βιβλίο ήταν στο τυπογραφείο και τυπωνότανε. Αλλά κατ' εμέ, αν και κάποιος που έχει γράψει ένα βιβλίο, όλα τα όπως τα θεωρεί παιδιά τα ποίηματα και όλα τα παιδιά τα αγαπάει το ίδιο, αυτό το παιδιά το ποίημα που γράφηκε μετά από το βιβλίο, για μένα είναι κάτι ιδιαίτερο. Θα στο διαβάσω τώρα. Αυτή η αόρατη πληγή, κάποιος θα μας λαβώσει. Όσο και αν δεν φαίνεται, πόνο πολύ θα δώσει. Πολλοί μες στα ποίηματα θα δουν κάτι δικό τους, ότι φωτογραφίζεται εκεί ο εαυτός τους. Πάθη που μείνα στο μυαλό και δεν εμφανιστήκαν, θα νιώσουν μέσα στους στίχους μου πως ξαναγεννηθήκαν. Το πώς όμως θα εκφραστούν, καλής πλέον δεν ξέρει. Πρόκειται για συναίσθημα που όντως διαφέρει.
θα ταξιδέψει η καρδιά. Η σκέψη θα πετάξει μια ευκαιρία πιθανόν τώρα να την αρπάξει. Είναι μαλακινένοι. Θα κάνουμε και λίγο πλάκα σε κάτι, θα σας πω το εξής. Στο προηγούμενο βιβλίο που ήταν πολιτικό, η κόρη θα το πει, εγώ θα το πω. Τι έγινε με το πολιτικό πείμα. Με το ότι παιδιά η Ελλάδα δεν πάει καλά, δεν πάει μπροστά, με το ότι οι δείκτες δεν πάνε καλά και έχουμε ανεργία κτλ. Παντρεύονται λιγότεροι άνθρωποι, δεν κάνουν παιδιά και έτσι έχουν υπογεννητικότητα και άλλους πολλούς προσδοτούς παράγοντες που μπορεί να ξέρει καλύτερα. Εγώ τώρα σας κυρώ προς τι είπα. Πέρα από οικονομικές διατροφές και πράγματα να κάνουμε όλοι και να κάνουμε αναλύσεις και οτιδήποτε, θα γράψω ένα ερωτικό βιβλίο, να δώσω στους Έλληνες τη δυνατότητα να αγαπηθούν, να έρθουν πιο κοντά, να κάνουν παιδιά και να πέσουν το δημοκρατικό της Ελλάδος. Να κλείσω, ναι. Να κλείσω με τον προηγούμενο Βασιάς ο Ζαχαρίας. Να πει και τραγούδια πάλι ο Βασιάς. Βασιά, έλα Ζαχαρία μου. Α, καλό αυτό. Παιδιά, πέρα από το εγώ γράφω, όπως το είπε και πάντα και με συγκίνησε, σε όλη την πόλη υπάρχουν βήματα μου σε πάρα πολλά πράγματα. Ιδιαίτερα Έλα, Ζαχαρία, μεγάλο. Θα σε ευχαριστώ που κάνει για όλους, παιδιά. Μου φιλείτε λίγο. Το επόμενο κομμάτι είναι σε 9/8 ζεμπέκικος ρυθμός και θέλω τον Νίκο να χορέψει 9/8.
Σαν μουσικός που μελοποίησα ότι ειλικρινά συγκινήθηκα απίστευτα από όλα τα ποίηματα του Νίκου και πραγματικά ένα μπράβο σε αυτόν τον άνθρωπο να γράφει αυτά τα ποίηματα. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ότι ο Νίκος μας νιουθετεί στο ποίημα του «Οι Κυρίες» λοιπόν μία απόδειξη. Στο νου μου άλλα νόμιζα σήμερα πως θα κάνω, μα μόλις σας αντίκρισα τη λογική μου χάνω. Δύο πολύ ξεχωριστές μοναδικές κυρίες οδήγησαν τη σκέψη μου να κάνει αμαρτίες. Μα όμως αντιστέκομαι, πρέπει να αντιδράσω, είναι γυναίκες φίλων μου και θα το προσπεράσω. Θέλω να ευχαριστήσω την Δημοτική Αρχή Ελληνικού Αργυρούπολης για την παραχώρηση του Πολιτιστικού Κέντρου για την παρουσία του βιβλίου μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον καθηγητή και συγγραφέα κύριο Άγγελο Παπασπύρου, τη λογοτέχνη κυρία Άννα Πιτικότση, τον κύριο Ευάγγελο Σκρίνη που επιμελήθηκε τις ορθογραφικές διορθώσεις του βιβλίου, τον Ζαχαρία Πασιά που τραγούδησε τα ποίηματα του βιβλίου και τα μελοποίησε, τον Συγγέννη Μαούριο, τον Αυτοπολείο Πατεράκης, τον Ζαχαροπλαστείο Μελίνα και την κυρία Σκυροπούλου Λίτσα, τους Κουντούφλητες στα Ταμπαλόνια, τον Γιώργο Μακρυντόπουλο και τον Βος Κέτερη, τον Κώστα Καλή για τα πανό που μας τύπωσε και όλους εσάς τους φίλους μας που μας τιμήσατε απόψε με την παρουσία σας. Στο Φουαγέ υπάρχει και έρασμα και θα μιλήσουμε με τον Νίκο και θα υπογράψουμε τα βιβλία σας. Καλή συνέχεια και καλό βράδυ.